1% η διαφορά που χωρίζει τη Νέα Δημοκρατία από τον ΣΥΡΙΖΑ. Προηγείται η Νέα Δημοκρατία. Τέταρτο κόμμα με 5,7% το ποτάμι του Σταύρου Θεοδωράκη. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κάρολος Παπούλιας, έθεσε το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων στον γερμανό ομόλογό του, αλλά τελευταίως, ενώ έχει ανοίξει ο ίδιος τη συζήτηση, μάλλον σφύριξε λίγο αδιάφορα. Είχαμε ένταξη στη Ρωσία για την Κριμαία, αυτό τουλάχιστον ψήφισε η Βουλή της Κριμαίας, ενώ οι προκλήσεις στην Ελλάδα συνεχίζονται. Τα λεγόμενα αντισυστημικά κόμματα φαίνεται ότι πήραν πάνω από 2,5 εκατομμύρια ευρώ, τα μοιράστηκαν για ερευνητικούς δίθεν σκοπούς, Χρυσή Αυγή, Λαός και Δημοκρατική Αριστερά. Στο 27,5% η ανεργία και το Δεκέμβριο του 2013 σημειώνει για άλλη μια φορά ρεκόρ. Είχαμε νεκρό ηλικιωμένο από τροχαίο που σημειώθηκε χθες το μεσημέρι στο Βόλο, ενώ στη διαδρομή από την Αθήνα προς τα Τρίκαλα μέσα στο τρένο άφησε την τελευταία του πνοή το μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Σωτήρης Σιώκος και υπεύθυνος για τον πολιτισμό του ΣΥΡΙΖΑ, τον είχαμε στην εκπομπή μας τον προηγούμενο μήνα. Στα Τρίκαλα είχαμε ακόμα ένα θλιβερό περιστατικό. Ο Δίνη για το θάνατο φοιτητή του ΤΕΦΑ λύγησε μετά από γενναία μάχη με τον καρκίνο. Η ώρα είναι 3 και αμέσως τώρα ξεκινά η μεσημβρινή σας ενημέρωση από την τηλεόραση του Άστρα. Και σήμερα, κυρίες και κύριοι, θα δούμε όλα τα θέματα της επικαιρότητας. Θα τα σχολιάσουμε με τους καλεσμένους της εκπομπής μας, αλλά και με τους δημοσιογράφους της τηλεόρασης του Άστρα. Έχουμε να σας δώσουμε και προσκλήσεις. Αύριο θα κάνουμε την κλήρωση. Από σήμερα όμως μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας. 5 προσκλήσεις για τον αγώνα της νίκης Βόλου με τον Πιερικό είναι την Κυριακή. Άστε και ενώ το ονοματεπώνυμό σας στο 54999, προκειμένου να συμμετέχετε στην κλήρωση. Πάμε στον Βασίλη Μπαντίδη, με τον οποίο θα καταγράψουμε την επικαιρότητα μαζί του από τη Μαγνησία. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Δημήτρη. Κυρίες και κύριοι, να ξεκινήσω με τα στοιχεία που υπάρχουν για τον νομό Μαγνησίας ό,τι αφορά στην ανεργία. Ναι. Τα έλεγες και εσύ στον πρόλογό σου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, βέβαια. Βεβαίως είναι μια υπόθεση που αφορά πολύ κόσμο, μια μάστιγα. Όπως έχει εξελιχθεί το πρόβλημα της ανεργίας και στην περιοχή μας, με τον νομό Μαγνησίας, τα λέγαμε και τις προηγούμενες ημέρες, να κατατάσσεται πολύ ψηλά στη λίστα των περιοχών ανά την ελληνική επικράτεια με υψηλά επίπεδα ποσοστά ανεργίας, γύρω στο 35% σύμφωνα με στοιχεία που έχουμε από το Εργατικό Κέντρο. Πάνω από το μέσο όρο της Ελλάδας, της χώρας. Υπάρχει το συγκεκριμένο ποσοστό για τη Μαγνησία, πλήττει τους νέους σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά και τις ηλικίες ανά το 45 με 50, εκεί που αν κάποιος χάσει τη δουλειά του, και δυστυχώς αυτό συμβαίνει, τότε είναι πολύ δύσκολο να απορροφηθεί κάπου αλλού, δεν τον παίρνουν καθόλου εύκολα στις δουλειές της περιοχής μας. Και όχι μόνο, ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, ειδικά για αυτούς που είναι οικογενειάρχες. Από εκεί και πέρα, μαζί με την ανεργία, βεβαίως καλά κρατεί, μέσα σε εισαγωγικά δυστυχώς, και η μαύρη και ανασφάλιστη εργασία. Και όπως μας πληροφορούν από το Εργατικό Κέντρο, το πρόβλημα είναι ότι οι αρμόδιοι ελεγκτικοί μηχανισμοί που υπάρχουν από το ΙΚΑ και την επιθεώρηση εργασίας δυστυχώς αντιμετωπίζουν πρόβλημα με τη στελέχωση του προσωπικού, με αποτέλεσμα να γίνονται κάποιοι έλεγχοι, να μην είναι επαρκείς, λόγω του ότι δεν υπάρχει το προσωπικό που πρέπει για να ολοκληρώσει όπως πρέπει αυτούς τους ελέγχους και να εντοπιστούν συγκεκριμένα στοιχεία και να τιμωρηθούν και όλες αυτοί οι οποίοι κάνουν παραβάσεις και δεν απασχολούν τον κόσμο όπως πρέπει. Έχουμε μαύρη αδίλωτη εργασία, είναι γεγονός αυτό. Είναι και αρκετά υψηλές οι εισφορές, οι ασφαλιστικές εισφορές στην Ελλάδα αυτήν την ώρα. Είναι ένα αίτημα της κυβέρνησης να μειωθούν και μακάρι να γίνει αυτό, διότι φαίνεται ότι το πράγμα θα εξακολουθήσει έτσι, διότι δεν υπάρχει νόημα. Δεν συμφέρει τον εργοδότη αυτήν την ώρα να δίνει τόσα χρήματα σε ασφαλιστικές εισφορές. Αν πάμε σε μείωση, είναι πιο πιθανό. Έχουμε και τα αυστηρά πρόστιμα που είναι 10.500 ευρώ όποιος πιαστεί ανασφάλιστος. Έτσι. Άρα κάτι γίνεται. Το πράγμα να το περιορίσουμε το φαινόμενο. Διότι κρίση, αλλά μην γίνουμε ζούγκλα. Σίγουρα. Το θέμα των ασφαλιστικών εισφορών αφορά και τους εμπόρους. Οι οποίοι κάθε φορά καλούνται να πληρώσουν ποσά τα οποία δεν μπορούν να πληρώσουν, όπως μας πληροφορούν, σχεδόν σε καθημερινό επίπεδο. Λόγω των πολλών εξόδων που έχουν στις επιχειρήσεις τους, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Και γενικότερα, όπως είπες και εσύ, πρέπει να αλλάξει ρότα η κυβέρνηση σε αυτό το μέτωπο και γενικότερα να τα δουν τα πράγματα πιο οργανωμένα και πιο μεθοδικά. Ναι, ξέρεις τώρα, σου λέει να μειώσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές, εντάξει. Απ' την άλλη, πώς τα ασφαλιστικά ταμεία πώς θα λειτουργούν. Είναι ένας φαύλος κύκλος αυτός, αλλά πρέπει κάποια στιγμή να μπει σε μια σειρά. Διότι αν θες να καταπολεμήσεις την ανεργία, φυσικά και μειώνεις τις ασφαλιστικές εισφορές, να μπορεί ο άλλος
να προσλάβει έναν άνθρωπο, έτσι. Και δεν μένει στα ευχολόγια, αν θα σε καταπολεμήσει. Προφανέστατα. Εξαγγελία μετά την εξαγγελία και επί του πρακτέου τίποτα. Διότι ένα μεγάλο θέμα το οποίο αφορά και στην περιοχή μας είναι, για παράδειγμα, τα διάφορα προγράμματα τα οποία προκυρήσονται και γίνονται αυτά από τα επιμελητήρια και από την τοπική αυτοδιοίκηση. Αλλά αυτά είναι ούτε καν ασπιρίνη για να λυθεί το πρόβλημα. Δεν είναι τίποτα, έτσι το πρόβλημα. Όχι, παρά μόνο με ουσιαστικές παρεμβάσεις δυναμικές από το ίδιο το κράτος και την πολιτεία. Ναι, θέλει αναπτυξιακές πολιτικές. Η ανάπτυξη είναι αυτή η οποία θα φέρει θέσεις εργασίας. Αλλιώς δεν γίνεται. Την ακούμε όμως την ανάπτυξη τώρα χρόνια, έτσι. Και βλέπουμε να μην έρχεται. Και αυτό είναι και το παράπονο από τον κόσμο και από εμάς τους ίδιους. Δεν θα έρθει από τη μία μέρα στην άλλη. Αλλά μπορούν να γίνουν ενέργειες που να αλλάξουν το κλίμα σε ένα μεγάλο βαθμό. Για παράδειγμα, χθες λέγαμε για τους καταστηματάρχες της εστίασης. Με αφορμή αυτό που έλεγα χθες, είχαμε και τον Γιώργο του Κουμιώτη εδώ. Είπα εγώ ότι μας μεταφέρουν ότι πρέπει επιτέλους να πέσει αυτό στην αγορά. Καλά, αυτό είναι διακαής πόθος για τους επαγγελματίες. Και με ρωτούσες και εσύ και ο Γιώργος του Κουμιώτη και πώς θα πέσει το χρήμα. Αυτό που επισημαίνει ο κόσμος και αυτό που πρέπει να γίνει, να αλλάξει και ο ρόλος των τραπεζών τη δεδομένη περίοδο. Γιατί όπου πηγαίνουμε, μας λένε δεν δίνουν τράπεζες τίποτα. Βασίλη, αλλά τόσο καιρό πέραμε δάνεια. Τώρα εσύ θα μου πεις ότι τόσο καιρό πέραμε δάνεια. Και τώρα λέμε πέραμε δάνεια ακόμα και να πάρουν τζιπ και αυτοκίνητο και σπίτια. Τώρα είμαστε στο σημείο που έχουμε πάρει τόσα δάνεια, βρίζουμε τις τράπεζες που μας φορτώναν δάνεια, που εντάξει, μας φορτώναν όντως. Εταιρείες είναι και αυτές, πιστωτικά ιδρύματα είναι, θέλαν να πουλήσουν, να πάρουν λεφτά. Ναι, στις πλάτες μας βγάλαν και λεφτά, πήραν και τα σπίτια του Κοσμάκη. Θα πάρουν. Ναι, ωραία. Αλλά και δεν μπορούμε να πάμε στην ίδια λογική πάλι. Το θέμα είναι τώρα, επειδή ακούγονται πολλά για την Τρόικα και την κυβέρνηση και το πού θα καταλήξουν οι διαπραγματεύσεις. Το θέμα είναι ότι αν το πού θα διατεθεί αυτό το πλεόνασμα που λέει η κυβέρνηση ότι υπάρχει και θέλει ο κύριος Σαμαράς να το διαθέσει σε κάποιες κοινωνικές ομάδες, και από εκεί και πέρα αν θα υπάρξει θέμα με τον κούρεμα των καταθέσεων και σε ελληνικό επίπεδο, ότι υπάρχει μια. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό είναι μόνο. Καλά, βέβαια, εντάξει, είναι ένα σενάριο συνωμοσιολογία, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει και ευτυχώς που δεν έχει γίνει. Αν κάτι τέτοιο μπορεί να παίξει στην κουβέντα, στο τραπέζι, αντίθεται. Τελικά, αν αυτό το θέμα θα δημιουργήσει πρόβλημα στον Έλληνα πολίτη για να ενισχυθούν οι τράπεζες εις βάρος του ή το αντίθετο. Κοίταξε, δεν έχει και νόημα το κούρεμα των καταθέσεων στην Ελλάδα, διότι το πρόβλημα δεν είναι τραπεζικό στην Ελλάδα αυτήν ώρα μόνο. Έτσι, υπάρχουν τράπεζες με τεράστια προβλήματα, δεν είναι όμως τραπεζικό το πρόβλημα της Ελλάδας. Λοιπόν, είναι θέμα χρέους, θέμα ελλειμμάτων. Είναι, ναι. Τουλάχιστον περιορίζονται. Εγώ δεν ξέρω αν έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα. Αυτό είναι και μια συζήτηση η οποία τέλος πάντων, αν θέλεις. Καλά, εγώ λέω αυτό που μας μεταφέρει η κυβέρνηση. Με βάση τους δείκτες, αυτούς της οικονομίας. Έχει πολλές οπτικές. Λογιστικά μπορεί να έχει τέλος πάντων ό,τι θέλει. Αλλά το θέμα είναι ότι. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι αυτοί οι τεχνοκράτες με κάθε λεπτομέρεια. Δεκτό είναι και αφού το υπολογίζει και η Τρόικα και οι δανειστές, ας το υπολογίσουμε. Αλλά πρακτικά δεν σημαίνει ότι αυτά τα χρήματα υπάρχουν κάπου αυτή την ώρα. Δηλαδή έχουμε πλεόνασμα, βγάζουμε επιπλέον λεφτά ως κράτος και τα έχουμε κάπου και κάθε. Δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα. Είναι ένα λογιστικό νούμερο αυτό. Το οποίο για να γίνουν χρήματα και για να δοθούν θα περάσει πολύ καιρό ακόμα. Δηλαδή, αμφιβάλλω πάρα πολύ για το αν μπορέσει ο Πρωθυπουργός να δώσει αυτά που υπόσχεται. Οι συνεργάτες του, αν θέλει, και ο ίδιος, που λέει ότι να δώσουμε σε κάποιες κατηγορίες πολιτών κλπ. Μα πού θα τα βρούμε. Ένστολους, τους. Απ' την άλλη, η Τρόικα συζητά και άλλες απολύσεις γιατί δεν βγαίνουμε. Πώς θα γίνει, δεν μπορεί να δίνεις από τη μία και απ' την άλλη να δεν βγαίνω. Άμα έχεις πλεόνασμα, έχεις πλεόνασμα. Πάντως θα πρέπει να είναι ειλικρινείς απέναντι στον κόσμο, γιατί έχουν πει, έχουν επισημάνει και από πλευράς του Υπουργείου Οικονομικών και χθες τα τελευταία 24 ώρα με αφορμή τις καινούργιες αυτές συναντήσεις που γίνονται, που λαμβάνουν χώρα στην Αθήνα, ότι δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα. Και μάλιστα δήλωσαν χθες από πλευράς του Υπουργείου Οικονομικών ότι και η ίδια η Τρόικα τους είπε ότι πλέον έχετε προχωρήσει αρκετά, έχετε σημειώσει μια πρόοδο. Βέβαια, μένουν πολλά να γίνουν, αλλά δεν απαιτούμε ούτε και εμείς, δεν θέλουμε να εφαρμοστούν νέα μέτρα. Ας το δούμε να γίνεται στην πράξη, γιατί επιτέλους ο κόσμος, όλοι μας δεν αντέχουμε άλλο τα πολλά μέτρα από την κυβέρνηση, έτσι. Δηλαδή και πολλοί εκφράζουν το παράπονο για το ότι οι κυβερνώντες δεν είναι ειλικρινείς. Δηλαδή και κάποιους μήνες πριν έλεγαν ότι θα υπάρξουν νέα μέτρα και υπήρξαν νέα μέτρα, και τώρα πρέπει να το δούμε στην πράξη αν θα υπάρξουν ή όχι. Να σου πω κάτι, δεν τους αδικό, δεν παίζουν αυτό το παιχνίδι, απ' αλλού παίζει το παιχνίδι. Άλλος αποφασίζει. Οπότε όταν αποφασίζει όταν πηγαίνεις όμως στους φαρμακοποιούς και σου λένε αποφασίζει άλλος, τι να πεις. Δεν βγάζουμε άκρη με αυτά που ψηφίζει και έχει η Τρόικα σου λέει όταν αυτό. Όταν πηγαίνεις στους συλλογιστές που απεργούν αύριο και σου λένε παιδιά, το είχαμε επισημάνει και σε μια συνέντευξη που δώσαμε πριν από λίγο καιρό, ότι αυτά που ψηφίζουν και περνούν στο επίπεδο της φορολογίας δεν μπορούν μετά να τα ερμηνεύσουν ούτε οι ίδιοι. Μετά οι σχολικοί φυλάκες μας λένε ότι ψηφίζουν 100 κία. Μα κάνουν copy-paste τα ξένα. 100 κία τουλάχιστον την εβδομάδα.
Και σε ποιο συχνή βάση. Δηλαδή δεν βγάζουν άκρη, μας λένε, ούτε οι ίδιοι κυβερνώντες για να τα ερμηνεύσουν. Βασίλη, να σου πω κάτι. Τι έρχεται η Τρόικα και κάνει. Έρχεται και λέει πώς αντιμετωπίσαν το πρόβλημα οι Γερμανοί με αυτό το νομοσχέδιο. Και δεν μπορεί η Τρόικα να πηγαίνει μέσα στα Υπουργεία με τον αέρα του. Μεταφράστε το. Ας πάει έτσι κι αλλιώς αυτό της ανήκει. Καρδινάλιου. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι το δέχονται. Λοιπόν, πάει λοιπόν η Τρόικα και σου λέει με αυτό το νόμο η Γερμανία αντιμετώπισε αυτό. Πάρτον. Και κάνουν τον ίδιο νόμο. Μεταφράζουν τον νόμο, αλλά δεν τον προσαρμόζουν στα ελληνικά δεδομένα. Οπότε. Μετά βρίσκονται τεράστιες δυσκολίες, διότι άλλο η Γερμανία, άλλο η Ελλάδα. Άλλο η Γαλλία, άλλο η Αγγλία, άλλο η Ελλάδα. Με αποτέλεσμα δημιουργούνται προβλήματα. Και μετά λένε, κάτσε να κάνουμε τροπολογία, γιατί αυτό εδώ δεν βγάζει άκρη. Το έχουμε δει σε πάρα πολλά παραδείγματα. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι και οι ίδιοι Τροϊκανοί δεν το μελετούν το πράγμα και ιδιαίτερα. Έρχονται δηλαδή με κάποιες έτοιμες συνταγές. Θεωρούν ότι υπάλληλοι θα μου πείσουν και αυτοί, εντάξει, δεν έχουν κανένα ρόλο φοβερό να σώσουν τη χώρα και κανένα καημό. Πάντως το ίδιο επιδιώκουν να κάνουν οι δυτικοί. Με την Ουκρανία. Έτσι δεν είναι. Η πρόταση να μπει εκεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ένα μεγάλο το λέω με την έννοια ότι το έχουμε σχολιάσει κάλλες φορές μαζί και off the record και off camera συζητήσεις που κάνουμε. Και η Ουκρανία έχει τεράστιο πρόβλημα πάντως και χρέους και ελλημάτων. Είναι μια χώρα οικονομικά κατακαιρματισμένη κι αυτή. Έχει καταδειχθεί ότι όπου πέρασε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και υπάρχει και το παράδειγμα της Τουρκίας, όπου η Τουρκία δεν άνοιξε τις πύλες για να δεχθεί κάτι τέτοιο. Ναι, ήταν η Τουρκία όμως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Ουγγαρία. Κοίταξε να δεις. Μια πιο δυναμική στάση. Ευχάριστο δεν είναι. Ευχάριστο δεν είναι καμία χώρα. Όταν πάει κάπου το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, σημαίνει ότι έχει χρεοκοπήσει. Λοιπόν, άρα ευχάριστο δεν θα είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο σε καμία περίπτωση. Είναι σαν το γραφείο κηδιών όταν έχει πεθάνει και έρχεται στο σπίτι σου, γιατί κάποιος έχει πεθάνει. Δεν είναι ευχάριστο, αλλά πρέπει να γίνει η δουλειά, ας πούμε, κατάλαβες. Είναι βέβαιο αυτό. Δεν τους δέχονται σωτήρες τώρα. Εντάξει, δεν τους δέχονται αν έχουν συνταγή άλλοι να μας το πούν. Ναι, όχι, αν έχουν συνταγή άλλοι να μας το πούν. Διότι όποιος δεν το δέχεται, καλά κάνει και μπράβο και μαγιά του, αν υπάρχει χώρα που δεν δέχεται το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά να μας πει και πού θα βρει τα λεφτά. Γιατί και η Κύπρος δεν το δεχόταν, αλλά δεν τα βρήκε από τους Ρώσους όπως περίμενε, δεν τα βρήκε από κανέναν άλλον όπως περίμενε, πάλι στην αγκαλιά του Δούνου του έπεσε. Άρα καλό είναι να λέμε. Υπάρχουν πολλοί όμως που λένε ότι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων υπήρχαν και άλλες προτάσεις. Καμία, μπούρδες, τρίχες, κατσαρές. Πολλοί λένε πού ότι είναι η πρόταση. Υπήρχαν και συγκεκριμένες προτάσεις και από τους Κινέζους και από τους Ρώσους. Καμία πρόταση. Απεδείχθη αυτό. Ναι, και μα απεδείχθη. Πολλοί μένουν σε πρώην πρωθυπουργούς που λένε ότι δεν τα δέχτηκαν αυτά ακριβώς για να μην φύγουν από άρμα αυτό τη Αμερική. Απεδείχθη στην περίπτωση τη Κύπρου. Απεδείχθη στην περίπτωση για το θέμα, για παράδειγμα. Ότι ούτε η Ρωσία ήθελε να βοηθήσει που είχε συμφέροντα στην Κύπρο, ούτε καμία Κίνα ήθελε να ασχοληθεί με την Κύπρο, ούτε κανείς. Όλοι σήκωσαν τα χέρια ψηλά που, κοίταξε, δεν είχε η Κύπρος το πρόβλημα της Ελλάδας. Καμία σχέση. Ήταν πολύ μικρό το πρόβλημα της Κύπρου. Λοιπόν, κανείς δεν είπε να δώσει φράγκο εκεί. Σου λέει, βγάλετε τα πέρα μόνοι σας. Η Κίνα λέει, εμένα με ανακατεύετε. Η Ρωσία λέει, α, δεν γίνεται να είσαι στην Ευρώπη και σε βοηθάω εγώ, ξέχασε το, γεια σου. Λοιπόν, και τους άφησαν να πνιγούν, τους κούρεψαν τις καταθέσεις και πήγαν στα συσίτια εκεί πριν για ένα διάστημα. Να μην τα ξεχνάμε και αυτά. Στα συσίτια είμαστε τώρα όμως. Όχι, δεν είμαστε. Πώς δεν είμαστε στα συσίτια. Θα το έχουμε θίξει πολλές φορές. Πηγαίνεις στην Αθήνα και βλέπεις την εικόνα. Όχι. Είναι λάθος. Πώς είναι λάθος. Είναι λάθος. Τα συσίτια αυτά που υπάρχουν στο Δήμο Αθηναίων. Όχι, όχι. Με κόσμο να συζητήσει τα Μητρόπολη συνέβαιναν τις προηγούμενες δεκαετίες. Εδώ στο Βόλιο δεν έπαιρνε κανεί. Δεν παίρνουμε. Βασίλη, δεν μπορεί να τα λέει. Μα τι είδε. Αυτοκίνητο έχει. Πώς δεν έχω βενζίνη βάζει. Πώς δεν βάζω. Εκεί δεν βάζανε. Τι εκεί δεν βάζανε. Δεν βάζανε, με δελτίο βάζανε. Δεν βάζανε στην Κύπρο. Δεν βάζανε. Αλλά τώρα τι συζητάει. Ψωμί, μα αυτό μου συγκρίνει. Μου λε τα συζήτια. Ποια συζήτηση. Δεν πάρει σασμό ο τέρε τώρα. Έλα τώρα, βρε, Βασίλη, τώρα. Γιατί εσύ αφιβάλλει, δεν βλέπει ότι καθημερινά εδώ στην Ελλάδα πλέον κόσμο πηγαίνει να πάρει φαγητό από τα Μητρόπολη. Δεν είπε κανεί όχι. Εμείς μιλάμε για μια. Αυτό δεν είναι εικόνα εξαθλίωσης για την Ελλάδα. Δηλαδή, τι είναι, θα προσθέσουμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τους. Πιστεύεις ότι στη Γερμανία φέρει πίνη. Ναι, καλά, καλά. Πιστεύεις ότι στη Γερμανία στη Ρωσία δεν υπάρχουν συσίτια. Αν υπάρχουν συσίτια. Θεωρείτε ότι οι άλλες χώρες δεν έχουν φτωχούς. Θεωρείτε στην Αμερική, α πούμε, δεν έχει συσίτια και φτωχούς. Στις προηγούμενες δεκαετίες υπήρχε αυτή η εικόνα που υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα. Η εικόνα είναι πολύ χειρότερη. Πάντα υπήρχαν συσίτια. Δόξα τω Θεώ. Κόσμο να μην έχει να φάει. Συνέβαινε αυτό τις αρχές της δεκαετίας του 90. Δόξα τω Θεώ. Τις αρχές δεκαετίας του 2000. Βεβαίως, συνέβαινε αυτό. Βεβαίως, συνέβαινε. Δεν νομίζω. Συσίτια υπήρχαν πάντα. Συσίτια υπήρχαν πάντα. Φτωχοί υπήρχαν πάντα άνθρωποι. Ευτυχώς υπήρχαν κοινωνικές δομές τότε ελάχιστες από την πολιτεία, πολλές από την εκκλησία. Ευτυχώς γιατί έχουν κάνει ένα σημαντικό έργο, να το πούμε και αυτό. Και καμιά φορά την αδικούμε. Λοιπόν, και πάντα υπήρχαν άνθρωποι και φτωχοί που έτρωγαν από τα συσίτια. Αυτός ο αριθμός έχει μεγαλώσει δραματικά. Το τελευταίο διάστημα λόγω. Όχι, δεν λέμε το ίδιο. Πώς δεν λέμε το ίδιο, το λες τώρα να το. Βασίλη, δεν λέμε το ίδιο. Εσύ γιατί, μου λες, για ποιο λόγο έχει μεγαλώσει σου εξηγώ ότι η περίπτωση της Κύπρου είναι άλλη.
Και μου λες ότι είναι η ίδια με της Ελλάδας λόγω των συζητίων. Εκεί δεν μπορούσες να βάλεις βενζίνη στο αμάξι σου, βρε Βασίλη μου. Δεν μπορούσες να βάλεις. Σου είπα ότι μίλησες για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και δεν. Όχι, δεν μίλησα γι' αυτό. Έχουμε πει, λέμε δύο άλλα πράγματα. Πες μου τι είπες τότε για να το ξεκαθαρίσω. Λέμε δύο άλλα πράγματα. Λοιπόν, δεν έχει νόημα. Είπαμε ότι εκεί όταν είπαν όχι στο Δέλτα Νητά. Ότι προσπαθείς να πεις ότι δηλαδή ότι δεν υπήρχε εναλλακτική λύση και έπρεπε σώνει και καλά να δεχτούμε την. Υπάρχει εναλλακτική λύση. Δηλαδή δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Ποια είναι, πείτε τι μας, γιατί δεν λέτε. Όσοι το πιστεύουν αυτό. Δηλαδή ο μονόδρομος από το μνημόνιο. Ποιο είναι, θα μου πεις τη λύση. Σου είπα πριν ότι υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι λένε για παράδειγμα ότι υπήρχε πρόταση συγκεκριμένη από τη Ρωσία. Άντε πάλι. Και δεν τη